Γιατί πρέπει να στη σφαίρα, δεν το πας σιγά και το βλέπεις. Και κατάφερα να βρω ένα μεταχειρισμένο... Αυτό είναι το μηχανάκι μου. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Garage Episode. Εδώ ένα φανταστικό Garage Episode που θα ταξιδέψουμε στο νησί των Γενναίων. Λοιπόν, TT Isle of Man, the greatest show on earth. Ένας φανταστικός αγώνας, ο αρχαιότερος αγώνας μοτοσυκλέτας του πλανήτη Γη. Ο αγώνας που κάποτε ήταν στο καλεντάρι του πρωταθλήματος, του παγκόσμιου πρωταθλήματος, τώρα είναι μόνο στο καλεντάρι του παγκόσμιου πρωταθλήματος Road Race. Γιατί η θνησιμότητα αυτού του αγώνα και η επικινδυνότητα είναι σε άλλο επίπεδο, στο επίπεδο που γουστάρουν. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, δίπλα στους 3 φτερωτούς Ερμίδες, που να ξέρετε αυτό είναι το βραβείο του Isle of Man, αυτό είναι το κύπελο, οι φτερωτοί Ερμίδες, έχουμε τον Ανδρέα Ψυχογιό. Ένας φανταστικός τύπος, ένας λάτρης της μοτοσυκλέτας, ένας λάτρης της περιπέτειας, ένας τύπος που παίρνει αυτό το μηχανάκι και πηγαίνει και πετάει. Λοιπόν, φίλε Ανδρέα, καλώς ήρθες στα κόκκινα φεγγάρια. Καλώς σας βρήκα και να είναι καλά οι φίλοι μας που μας παρακολουθούν. Βέβαια, εμείς είμαστε στο μαγαζί του Ανδρέα εδώ, που περνάει τα λαστιχάκια στα μηχανάκια, αλλά τι να κάνουμε επειδή, ξέρεις, εγώ έχω φέρει την κάμερα και τη γυναίκα πίσω από αυτήν, κατάλαβες, οπότε μετράω. Λοιπόν, φίλες και φίλοι όμως, επειδή ο Ανδρέας δεν είναι ουρανοκατέβατος, δεν ξεκίνησε ξαφνικά να πει πάω και τρέχω στο Isle of Man, έχει μια προϊστορία. Μια προϊστορία. Δηλαδή, ο μικρός Ανδρέας, όπως και ο κάθε μικρός Γιάννης, η μικρή Γεωργία κλπ. Ξεκίνησαν την ιστορία τους θέλοντας να τρέξουν αγώνες ταχύτητας. Λοιπόν, Ανδρέα, θέλω να μου πας πίσω στον χρόνο, να μου πεις πώς και γιατί και πώς έγινε η πρώτη σου επαφή με τους αγώνες ταχύτητας. Οι αγώνες ταχύτητας ξεκίνησαν από την οικογένειά μου. Και ο θείος μου και ο πατέρας μου τρέχανε σε αγώνες. Το δαιμόνιο ήταν από μικρός μέσα μου. Όταν ήρθε η ηλικία των 23 χρονών, αποφάσισα και εγώ να ξεκινήσω να δω αν μπορώ να κάνω κάτι. Και εφόσον έτρεξα σχεδόν 25 ολόκληρα χρόνια στο ελληνικό πρωτάθλημα και σε διάφορους αγώνες βαλκανικού επίπεδου, έφτασα στο αμήν. Είπα να σταματήσω. Έκανα ένα χρόνο το μάνατζερ και μετά όμως κάτι μέσα μου με έτρωγε και ήθελα να ανακαλύψω και άλλα πράγματα στη μοτοσυκλέτα και το μόνο πράγμα που είχε απομείνει είναι το Isle of Man. Θέλω να σου κάνω τώρα μια ερώτηση εδώ πέρα. Το ελληνικό πρωτάθλημα ταχύτητας κάποια στιγμή μετακόμισε από την Ελλάδα και γινόταν, ας το πούμε, ανεπίσημα σε μια άλλη χώρα. Και από έναν άνθρωπο, ένα συναθλητή σου, έχω ακούσει ότι όταν οι Έλληνες αθλητές πήγαν για πρώτη φορά να τρέξουν στην άλλη χώρα, συνάντησαν μια εντελώς διαφορετική κατάσταση, εντελώς διαφορετικό επίπεδο από αυτό που είχαμε στην Ελλάδα. Αυτό είναι πριν από πολλά χρόνια. Δεν θα σου πω. Ποια εποχή μιλάμε, δεκαετία 90? Δεκαετία του 90, ναι. Το 90, που είχαν πάει Έλληνες αθλητές στην Ιταλία να δοκιμάσουν τις ικανότητες τους. Και μετρούσαν εκεί πέρα ένα δικό τους ένα άτυπο πρωτάθλημα. Θέλω να σε ρωτήσω σήμερα, που είμαστε στο 2023, να ξεκινήσουμε από αυτό. Υπάρχει πρωτάθλημα στην Ελλάδα? Υπάρχει στα χαρτιά, υπάρχει. Ποιοτικά όμως δεν υπάρχει πρωτάθλημα. Έχουμε υποβιβαστεί και έχουμε πάει ένα σκαλοπάτι ακόμα πιο κάτω και από το Βαλκανικό. Η Βαλκάνη είναι πολύ πιο μακριά από εμάς. Ενώ εμείς είχαμε τη δυνατότητα εκείνη την εποχή που αναφέρει στο 90 να έχουμε πάει πάρα πολύ, να έχουμε πάει και σε επίπεδο παγκοσμίου. Αλλά δεν έχει γίνει τίποτα στην Ελλάδα. Να σου πω την αλήθεια, το πρωτάθλημα το οποίο έχω κάνει κάποιους αγώνες μαθηματικούς, έχω πάει στα Μέγαρα, δεν είναι λίγο μικρός ο χώρος για μεγάλη μοτοσυκλέτα?
Ο χώρος δεν παίζει ρόλο αν είναι μικρός ή μεγάλος. Μου φαίνεται ότι δεν έχει. Το επίπεδο της Ομοσπονδίας παίζει βασικό παράγοντα και που θέλει να φτάσει στη μοτοσυκλέτα. Η μοτοσυκλέτα την ανέβει, έχει πέσει τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Συναντάγαμε αγώνες και πρωταθλήματα με 150 συμμετοχές, κατεβήκαν σε 90, κατεβήκαν σε 60 συμμετοχές και το τελευταίο πρωτάθλημα του 2022 κατέληξε με 11 συμμετοχές. Μήπως η μοτοσυκλέτα πιάνει και λίγο safe, δηλαδή κάποτε ο μέσος, να το πω, μοτοσυκλετιστή, δεν μ' αρέσει ο όρος γενικά. Ο διεκυκλιστής, ας πούμε, μου αρέσει παραπάνω, ο μηχανόδης μου αρέσει παραπάνω. Ο μοτοσυκλετιστής, ας πούμε, με σύγχρονο μοτοσυκλετιστής. Μήπως πια είναι πολύ safe, έχει δηλαδή μπει σε μια κατηγορία πολύ safe, η οποία δεν του επιτρέπει και τόσο πολύ την ενασχόλησή του με αγώνες ταχύτητας ή με οτιδήποτε μορφής αγώνες, ρεβιού, μοτοκρός. Θα το δεχτώ αυτό όταν καταλάβω ότι και στις υπόλοιπες χώρες γύρω από την Ελλάδα υπάρχει το ίδιο πρόβλημα. Όταν εκεί πέρα βλέπω μια αύξηση του αθλήματος, του επίπεδου, αντιθέτως καταλαβαίνω ότι πέφτει το επίπεδο στην Ελλάδα. Δεν μπορούν οι Βαλκάνοι, οι Τούρκοι, από τη Βουλγαρία οι αθλητές, οι Σέρβοι, οι Ρουμάνοι να έχουν κάνει αύξηση του επίπεδου και εμείς να είμαστε, ενώ είμαστε πολύ πιο μπροστά, να έχουμε πάει πάρα πολύ πίσω. Κάτι συμβαίνει. Υποθέτω όμως και δεν υποθέτω. Είναι μια πραγματικότητα ότι αυτές οι χώρες είναι λιγότερο ευρωπαϊσμένες από ότι είναι η Ελλάδα. Αυτές οι χώρες δεν έχουν καν πίστα. Ναι, δεν είναι. Εμείς στην Ελλάδα λέμε ότι έχουμε και μια πίστα των Σέρων. Σεβαστή και η πίστα των Σέρων. Η πίστα που ανέφερε στα Μέγαρα, στην Τουρκία δεν έχουν κάθετο. Το τουρκικό πρωτάθλημα είναι σε 3 χειρότερη κατάσταση πίστα από τον Μεγάρο. Είναι τυπάκι δηλαδή. Τυπάκι, ναι. Ωραία. Στη Βουλγαρία το πρωτάθλημα το τοπικό είναι μέσα σε αεροδρόμιο. Που αυτή τη στιγμή, όπως κάναμε στο Τυπάκι, στη Ρόδο, στη Μαριτσά. Παρ' όλα αυτά βλέπεις η ποιότητα του αθλήματος, οι κατηγορίες που έχουν, η Ομοσπονδία που το έχει αναλάβει, έχει ανεβάσει το επίπεδο και έχει κάνει προσέλευση αρκετούς αθλητές που δεν είχαν, ενώ αυτή τη στιγμή σήμερα υπάρχουν αρκετοί αθλητές. Και εμείς που είχαμε τα πρωτεία, αντιθέτως έχουμε πάει πάρα πολλά χρόνια πίσω. Ωραία. Και εσύ αποφασίζεις να αρνηθείς αυτά τα πράγματα και να σηκωθείς να πάρεις τη μοτοσυκλέτα σου, εδώ πέρα την καημένη, τυπημένη δεξιά-αριστερά, όπως οφείλει να είναι μια αγωνιστική μοτοσυκλέτα, και να πας σε ένα νησί, σε μια μικρή νησίδα που ήταν κάποτε φορολογικός παράδεισος του Ηνωμένου Βασιλείου, ανάμεσα στην Ιρλανδία και ανάμεσα στην Γρεάλ Βιώνα. Ναι. Ένα νησί το οποίο είναι αυτόνομη χώρα και εκ των πραγμάτων έχει κανόνες και νόμους δικούς τους. Το Isle of Man, την ίσο του Ανδρός, και να τρέξεις εκεί πέρα. Γιατί λοιπόν παίρνεις την απόφαση από όλα τα Road Race ή από τα μεγάλα πρωταθλήματα να πας στο Isle of Man? Γιατί δεν πες, ας πούμε, στο Northwest που είναι πιο προσιτό για αρχή? Εκεί έπρεπε να πάω πρώτα, γιατί όλοι όσοι έχουν δοκιμάσει να τρέξουν στο Isle of Man έχουν περάσει από όλους αυτούς τους τοπικούς αγώνες. Είναι η βάση εκεί πέρα ο κανόνας για να μπορείς να δοκιμάσεις και τις ικανότητες του Isle of Man. Το οικονομικό επίπεδο δεν μου το επέτρεπε αυτό να πάω και σε αγώνες στην Ισλανδία ή στο Ιρλανδία ή στο Isle of Man να κάνουν τέτοιους αγώνες, ώστε και μετά τις επόμενες χρονιές να πάω στον αγώνα του Ταφτάφ. Δηλαδή τα λεφτά που μαζευτήκαν φτάνανε για Isle of Man. Δεν μαζευτήκαν λεφτά, η ιδέα μαζεύτηκε στο μυαλό και από εκεί πέρα έκανα τις κινήσεις και φρόντισα και μάζευα και τα χρήματα για να μπορέσω να πραγματοποιήσω το σκοπό μου, το όνειρό μου. Να σημειώσουμε ότι εδώ πέρα δουλεύεις με το γιο σου, που είναι μεγάλο παιδί, Ναι. και σε εμάς ήρθες με την κόρη σου. Ναι. Έχεις άλλο παιδί? Όχι, δύο παιδιά. Δύο παιδιά. Αυτό σημαίνει ότι δεν είσαι ένας άνθρωπος αούα, έχεις οικογένεια, έχεις μεγάλα παιδιά. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και το Greatest Show on Earth τη βάφει την αρένα. Δεν ήταν λίγο δεζαβαντάζ να πας σε ένα τόσο brutal, εντός εισαγωγικών, και αρενοπό αγώνα ενώ έχεις οικογένεια? Ναι, πολλοί μου το είπαν αυτό. Το σκέφτηκα και εγώ μέσα μου. Αλλά λέω μπορώ να το κάνω, μπορώ να το πραγματοποιήσω. Θα πω στον κόσμο ότι δεν έκανα ρίσκο. Μείωσα τις οδηγικές μου ικανότητες εκεί πέρα, πήγαινα σε ένα αριθμό πολύ πιο αργό.
την πρώτη χρονιά. Τις επόμενες ανεβαίνεις σε επίπεδο και θέλεις δεν θέλεις μπαίνεις σε ένα γρήγορο ρυθμό. Σκέφτεσαι πάντα την οικογένεια, σκέφτεσαι πάντα τον εαυτό σου, τον βάζεις πάντα μπροστά, συνεπιβάτης, συνοδηγό, πες το όπως θέλεις και λες πρέπει να τερματίσω σήμερα. Ακέραιος. Λοιπόν, Αντρέα, κάποια στιγμή ένας φίλος Άγγλος, ο οποίος είναι σερίφης, στο νησί εννοώ, πάμε με τη Γεωργία και του λέω τι έγινε, δεν θα πας φέτος στον αγώνα? Γιατί ήταν ο κορονοϊός και δεν ξέραν αν θα γίνει, αν δεν θα γίνει ο αγώνας. Ήταν ακόμα το στάδιο που δεν ξέραν τι μέλη γενέστε με τον κορονοϊό. Και γυρίζει και μου λέει, υπάρχει πρόβλημα, μου λέει, μάλλον δεν θα γίνει ο αγώνας. Και γυρίζει και του λέει η Γεωργία, του λέει Άλαν, του λέει, μα τι πάτε και κάνετε εκεί πέρα που σκοτώνετε τόσους κόσμους? Και γυρίζει και λέει ο Άλαν, ο οποίος είναι ένας μεγάλος άνθρωπος, 72 ετών, γυρίζει και λέει, what a nice way to die. Αυτό είναι χαρακτηριστικό, όπως χαρακτηριστικό είναι στην οικογένεια Dunlop, ο φόρος τιμής ο οποίος έχει πληρώσει εκεί πέρα. Ολόκληρη οικογένεια. Δηλαδή, ουσιαστικά, είναι ένα άθλημα σκληρό. Και η θνησιμότητα καθορίζει τη σκληρότητα και την ποιότητα ενός αθλήματος. Ναι. Μια τεράστια αρένα. Λοιπόν, 259 είναι μέχρι τώρα οι θανόντες στον αγώνα και προσδοκούμε να μην υπάρξει κι άλλος, δεν τρέχει τίποτα, δεν πάμε στον αγώνα για να σκοτωνόμαστε. Λοιπόν, αλλά έχει πολλές ιδιαιτερότητες στο νησί. Είναι δηλαδή στην ουσία ο κύκλος ενός νησιού ο αγώνας. Ναι. Ο οποίος αλλάζει πάρα πολλά υψομετρικά και αλλάζει καμιά φορά και καιρικές συνθήκες. Ναι, μπορείς στο νησί σε 3 διαφορετικά σημεία να έχει τελείως διαφορετικό καιρό. Οπότε αυτό ανεβάζει πάρα πολύ το επίπεδο δυσκολίας. Πώς αντιμετωπίζετε το διαφορετικό υψόμετρο αυτού του αγώνα στη μοτοσυκλέτα και πώς αντιμετωπίζετε και ο διαφορετικός καιρός? Διαφορετικός καιρός, εντάξει, τον φάγαμε, εδώ βρέχει, τι να κάνουμε. Αλλά το υψόμετρο στη μοτοσυκλέτα πώς? Το υψόμετρο στη μοτοσυκλέτα πρέπει να είναι καλός ο μηχανικός σου, να μπορεί να σετάρει μια μοτοσυκλέτα, τον κινητήρα της να δουλεύει από τη θάλασσα μέχρι την κορυφή του βουνού επάνω. Ωραία. Η αίσθηση όταν περνάς ανάμεσα από σπίτια. Εννοείται ότι οι άνθρωποι που μένουν στο Isle of Man και όσοι το επισκέπτονται είναι εξαιρετικά εκπαιδευμένοι σε αυτό το πράγμα, διότι άμα γίνονταν αυτός ο αγώνας στην Ελλάδα, δεν θα τους μαζεύουν, θα πεταγόταν, τέλος πάντων. Λοιπόν, η αίσθηση να περνάς μέσα από τόσο κόσμο και μέσα από τόσες δύσκολες καταστάσεις, πώς είναι? Θέλω να μου την περιγράψεις. Πώς είναι όταν τρέχεις σε έναν τόσο δύσκολο αγώνα? Γιάννη, με έχουν ρωτήσει αρκετές φορές, δεν μπορώ να καταλάβω με ποια άνοια μου το ρωτάνε. Το νησί είναι μια πόρτα. Ανοίγεις και μπαίνεις σε έναν άλλο κόσμο μέσα. Ξεχνάς ό,τι ξέρεις, ό,τι έχεις μάθει. Όλοι πάμε με το ξέρουμε, μπορούμε. Και φτάνεις σε αυτή τη γραμμή της εκκίνησης που από εκεί πέρα είναι σαν να ανοίγεις μια πόρτα. Σου λέει ότι ήξερες, ότι είπες, από εδώ και πέρα είναι η αλήθεια. Και πρέπει να το σκεφτείς, να το αποφάσεις αν μπορείς να μπεις μέσα και να περάσεις. Πρέπει να είσαι έτοιμος μέσα σου. Αν δεν είσαι έτοιμος, όλοι το σκεφτόμαστε κάτι το εξωπραγματικό, κάτι το επικίνδυνο, κάτι το δύσκολο, κάτι. Η γραμμή της εκκίνησης, η πόρτα που λέμε, είναι το α και το ω. Μπορεί να φτάσει κάποιος εκεί πέρα και να μην ξεκινήσει. Το έχεις δει αυτό να συμβαίνει, να φτάνει κάποιος? Έχω δει αναβάτες που έχουν έρθει, έχουν μπει με τον πλοηγό και μετά δεν ξαναπήκαν μέσα. Με τον πλοηγό απαγορεύεται να περάσεις. Πάει σιγά ο πλοηγός για να μην υπάρχει ατύχημα. Να μην πάθει κάτι ατύχημα. Με το που είδανε και μόνο αυτό το ρυθμό της οδήγησης, δεν αποφάσισαν μετά να τρέξουν. Εγώ πάντως αξίζει να σημειώσω, Ανδρέα, ότι και σε ένα δικό σου βίντεο που έχω δει από το νησί, τον τρόπο που λειτουργεί η οργάνωση, με μία πτώση και ένα τέτοιο, μου φάνηκε εξωπραγματικό για τα ελληνικά δεδομένα η ταχύτητα επέμβασης και ο τρόπος οργάνωσης που έχει το νησί. Δηλαδή εξωπραγματικό
όχι για τα ελληνικά δεδομένα, για πολύ παραπάνω από τα ελληνικά δεδομένα. Μου φάνηκε ότι πραγματικά είναι πάρα πολύ οργανωμένοι εκεί πέρα. Δεν θεωρούμε δυνατός μόνο εγώ που τρέχω. Εκεί πέρα όποιος πατάει το πόδι του στο νησί, μέχρι και ο θεατής είναι δυνατός. Για να μπορεί να δει ένα τέτοιο δυνατό αγώνα. Ο γιατρός που πάει εθελοντικά εκεί πέρα να βοηθήσει, πρέπει να ξέρει μέσα του ότι είναι καλός γιατρός για να μπορεί να βοηθήσει στην άσχημη τη στιγμή. Ο κριτής, ο κατάλληλος που έχει τη σημαία, πρέπει να αισθάνεται μέσα του ότι είναι καλός, γιατί σε περίπτωση ψυχάλας έχει στην πλάτη του 60-70 άτομα που τρέχουν. Πρέπει να το αντιληφθεί κατευθείαν ότι αυτή η ψυχάλα μπορεί να δημιουργήσει ατύχημα. Άρα δηλαδή η κάθε θέση του καθενός εκεί πέρα που είναι στην οργάνωση είναι ίδια σαν και τη δικιά μου που συμμετέχω στον αγώνα. Ο θεατής ακόμα που κάθεται εκεί πέρα για να κάτσει να δει ένα πολύ δύσκολο αγώνα, δεν το συζητάμε να δει ατύχημα μπροστά του. Μπορεί να μην θέλει να πάει να βάλει τα κλειδιά στη μηχανή του και να φύγει, γιατί μπορεί να μην έχει καταλάβει τι οδηγάει, ή μπορεί να μην έχει καταλάβει η μηχανή που οδηγάει ποια είναι τα όρια της, ή τι μπορεί να συμβεί κάτι στον δρόμο. Και ο θεατής είναι ένα πολύ σημαντικό, ένας πολύ δυνατός άνθρωπος εκεί πέρα μέσα. Βέβαια. Το νησί, πατώντας το πόδι σου εκεί πέρα, σου μιλάει. Έχεις κάτι μέσα σου, το αισθάνεσαι, που εδώ πέρα σου λέει πρέπει να είσαι δυνατός. Μπορεί να δεις και το πιο ακραίο πράγμα. Πρόσφατα έπαιρνα συνέντευξη στην Αγγλία από τον ιδιοκτήτη του Ace Cafe. Το Γιώργο. Ο Γιώργος φυσικά δεν το ξέρουν οι άνθρωποι, εκτός αυτούς που με παρακολουθούν φυσικά, είναι Έλληνας. Είναι από τον Πειραιά, Γιώργος Σουπνικάς. Λοιπόν, ο Γιώργος έλεγε ότι όλοι οι αθλητές που πάνε στο Isle of Man περνάνε από το Ace Cafe. Αλλά εμείς πάμε στο TT. Έχουμε αντιπροσωπεία εκεί. Πάμε εκεί, έχουμε stand, πάμε με τα μηχανάκια μας, με το μαγαζί μας και καθόμαστε εκεί πέρα για τις 2 με 3 εβδομάδες. Αλλά όποιος θα πάει στο TT περνάει από εδώ. Όπως θα πηγαίνει ή όταν θα γυρίσει. Και ξέρεις, η Ευρώπη 50-60 κόσμος πάει στο TT. Καμιά 20 με 30.000 πάνε με τα μηχανάκια τους μέσω της Αγγλίας. Αυτό το νησί είναι ναός, δεν είναι? Είναι ναός. Οπωσδήποτε είναι ναός, αλλά μην ξεχνάς ότι πολλοί άνθρωποι έχουν στο bucket list, στη λίστα των ονείρων τους, να πάνε στο TT, και ακόμα πιο πολλοί έχουν στη λίστα τους να έρθουν στο Ace Cafe. Και έλεγε ότι σε κάθε αγώνα στείνει Ace Cafe στο Isle of Man. Ναι, κάτω από το Grandstand έχουν ειδικό χώρο που έρχονται διάφοροι καφετέριες, μπειραρίες. Θεωρώ λοιπόν ότι όταν ένα τόσο σημαντικό κομμάτι της ιστορίας της μοτοσυκλέτας, που είναι το Ace Cafe, τεράστιο κομμάτι της ιστορίας της μοτοσυκλέτας, κατεβαίνει εκεί, στο Isle of Man, δίνει ακόμα μεγαλύτερη σπουδαιότητα στο ούτως ή άλλως εξίσου και παραπάνω σπουδαίο αγώνα του Isle of Man. Και μου είχε κάνει εντύπωση μεγάλη αυτό, γιατί ξέρω ότι το Ace Cafe κατεβαίνει στην έκθεση του Μονάχου, κατεβαίνει σε διάφορες μεγάλες εκθέσεις της μοτοσυκλέτας, στην άλλη, στο Τορόντο, την άλλη, όχι στο Τωρίνο, την πιο αλανιάρικη την έκθεση με τους ρόκες κλπ. Δεν ήξερα ότι πηγαίνει στο Isle of Man, ενώ ήξερα ότι δεν έχει σημαντικά event κατά τη διάρκεια του Isle of Man. Είναι πολύ χαμηλών των τα event που είναι κατά τη διάρκεια του Isle of Man. Αυτό δείχνει μια μεγάλη σπουδαιότητα. Λοιπόν, ωραία, όσο εδώ είμαστε καλά. Έχουμε μπει, έχουμε ανοίξει μια πόρτα, οδηγάμε, τα λες πάρα πολύ παραστατικά και πάρα πολύ ωραία. Άρα, αυτό που κατάλαβα εγώ είναι ότι αυτός που συμμετέχει με οποιοδήποτε τρόπο στο Isle of Man ανήκει σε μια άλλη κοινότητα. Ναι. Και πρέπει ο κάθε μοτοσυκλετιστής να περάσει και να δει έναν αγώνα από εκεί πέρα. Αλλάζει κάτι μέσα του. Ναι, θα φύγει τελείως διαφορετικός αναβάτης από εκεί πέρα. Ωραία. Εκεί θα καταλάβει ότι όλοι οι αναβάτες, όλες οι μοτοσυκλέτες, η οδήγηση είναι ένα πράγμα. Δεν διαφέρει αν εγώ έχω τυχή μηχανή, εσύ έχεις τυψή μηχανή, εμένα είναι κόκκινη, εμένα είναι άσπρη, εγώ οδηγάω γρήγορα, εσύ οδηγάς αργά. Εκεί πέρα έρχονται όλα σε μια ίσια γραμμή και όλοι οι μοτοσυκλετιστές υπάρχει μια μεταξύ τους, δένονται οι άνθρωποι όταν δουν αυτόν τον αγώνα. Ανδρέα μου, ερώτηση όλα τα λεφτά. Θέλω να μου πεις, να μας πεις μάλλον, και κρέμομαι από τα χείλη σου,
μια ωραία ιστορία από το Isle of Man. Μπορεί να είναι και σε πειραρία. Δεν απαραίτητο να είναι στην πίστα, αλλά θέλω μια ωραία ιστορία από το Isle of Man. Ναι. Η ωραία ιστορία είναι, ξεκίνησε άσχημα, αλλά κατέληξε ωραία. Ήταν στο τελευταίο αγώνα που έκανα, μάλλον στον πρώτο τελευταίο αγώνα στην κατηγορία Junior. Ήταν και ο Γιώργος Κατσικάτσα την Κρήτη. Έδωσα τον καλύτερο μου εαυτό για να πάρουμε ένα κύπελο. Και στον τερματισμό, μάλλον στον ανεφοδιασμό, επειδή δεν ξέρουμε, δεν έχουμε καλό team για να κάνουμε γρήγορο ανεφοδιασμό, είχαμε μια καθυστέρηση. Εγώ κοίταξα να μαζέψω τον χρόνο να πάω καλύτερα, αλλά στην είσοδο μου στα πιτ για τον ανεφοδιασμό, αντί για 60 χιλιόμετρα μπήκαμε 63 χιλιόμετρα. Μάλλον στην είσοδο μπήκαμε κανονικά χιλιόμετρα, στην έξοδο βγήκαμε 63 χιλιόμετρα, 3 χιλιόμετρα παραπάνω. Το οποίο εκεί πέρα με τους κανονισμούς παίρνεις 30 δευτερόλεπτα ποινή. 10 βαθμοί είναι το δευτερόλεπτο δηλαδή. Ναι. Και την ώρα που τερματίζω, ενώ είμαι στην 32η θέση, ξαφνικά τα 30 δευτερόλεπτα, η 32η ήταν ρεπλικά. Τα 30 δευτερόλεπτα με έφεραν στην 42η θέση, η οποία οι 41η παίρνουν ρεπλικά. Και χάσαμε το κύπελο μέσα από τα χέρια μας. Το οποίο η 25η θέση, αν φέρεις και είσαι εκτός Αγγλίας, Isle of Man, είναι σαν να έχεις βγει πρώτος. Δεν χρειάζεται να πας πρώτος για να βγεις πρώτος. 25ος παίρνεις άλλο ειδικό βραβείο για αυτούς που είναι εκτός Αγγλίας. Ανταποκρίνεται με το πρώτο. Και χάσαμε όμως και αυτό το ένα το κύπελο. Πηγαίνοντας στην απονομή, όμως, μου το δώσανε. Γιατί λέει άλλο ο τερματισμός σου βάσει των κανονισμών των 30 δευτερολέπτων ποινή που πήρα και ο κανονικός τερματισμός είναι η 32η θέση και πήραμε το κύπελο. Καλά, δεν έχει τίποτα εκεί πέρα να αγοράσετε ένα κύπελο μεγαλύτερο, κάτι, τίποτα. Δεν έχει κανένα μαγαζί, ένα merchandise, τίποτα. Πρέπει να το πάρεις. Ότι γυρνάς εσύ και θες να φέρεις στο παιδί σου ένα κυπελάκι, να του πεις Isle of Man, ένα ερμή. Παίρνει και ο τελευταίος παίρνει ειδικό. Αναμνηστικό. Για πες μου, δώσε μου ένα οικονομικό καθεστώς, όχι πώς είναι να πας εκεί, όχι τίποτα από αυτά. Ένα οικονομικό νούμερο θέλω να μου πεις μόνο πόσο είναι η συμμετοχή. Η συμμετοχή, όχι το κόστος μιας ομάδας να πάει εκεί. Η συμμετοχή. Η συμμετοχή είναι πάρα πολύ φθηνή. Αν υποθέσουμε ότι στο ελληνικό πρωτάθλημα ή στο βαλκανικό πρωτάθλημα χρειάζεται 200 ευρώ συμμετοχή για να τρέξεις 2 μέρες, εκεί πέρα χρειάζεται 400 ευρώ για να τρέξεις 15 μέρες. Το οποίο σου δίνει φως, νερό, τηλέφωνο. Έχεις απεριόριστο, έχεις ίντερνετ, έχεις τα πάντα. Έχεις την παροχή του ρεύματος, ντουζ να κάνεις, πλυντήρια να πλύνεις τα ρούχα σου. Οπότε στείλεις εκεί πέρα, ξέρω εγώ, την ομάδα και σου δίνουν σαν να είσαι σε ένα κάμπινγκ, φως, νερό, σωστά. Ωραία, για 15 μέρες είναι πολύ φθηνά. Άρα βασικά δηλαδή το νησί δεν στηρίζεται στον αγωνιζόμενο. Ο αγωνιζόμενος είναι η εικόνα του νησιού για να φέρει τον τουρίστα. Σωστά. Και βάσει αυτού του μεγάλου event διοργανώνονται και άλλα event με κλασικά αυτοκίνητα, με κλασικές μοτοσυκλέτες, με ποδήλατα, με ορειβασίες, το οποίο φροντίζουν μέσα στο μήνα 1 ή 2 Σαββατοκύριακα, τους καλούς μήνες της σεζόν, να ξαναγεμίζει το νησί. Όχι τόσο πολύ μεγάλο κόσμο όπως το Ταφτάφι, το Manx Grand Prix, αλλά έχει τουρίστες. Ωραία, να πάω κι εγώ μια φορά, μα έχει ξέρω εγώ επίδειξη φωτομοντέλων, να πάω κι εγώ να... Όχι, εσύ θα έρθεις μαζί μας τον Αύγουστο που θα συμμετέχουμε και στα κλασικά. Ωραία. Την επόμενη χρονιά σχεδιάζω να τρέξω και στα κλασικά. Ωραία, με το ZXR αυτό εδώ πέρα. Ναι, με το ZXR. Ωραίο μηχανάκι. Λοιπόν, Αντρέα, ήταν υπέροχη η συζήτηση μαζί σου. Ήσουν πραγματικά εντυπωσιακός σε κάποιες στιγμές και θέλω να σου πω ότι θαυμάζω εσένα και όλους αυτούς που τρέχουν στο Isle of Man. Είναι πολύ σημαντικοί αθλητές της μοτοσυκλέτας. Το Isle of Man για μένα είναι ο σημαντικότερος αγώνας ταχύτητας.
Εννοείται ότι είναι πιο ψηλά στα μάτια μου από οποιοδήποτε άλλο Road Race, από οποιοδήποτε 24ωρο, από οποιοδήποτε αγώνα τουρισμού κλπ. Μπράβο σας που το κάνετε και χαίρομαι που υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσένα που το ζουνε, το βιώνουν και το ευχαριστιούνται. Θα μου πεις, ρε Γιάννη, στην Ελλάδα είμαι μόνος μου. Θα σου πω, ναι, είσαι μόνος σου, αλλά ελπίζω να υπάρξουν κι άλλοι. Γι' αυτό και εσείς, φίλες και φίλοι, να υποστηρίζετε τον Ανδρέα τον Ψυχογειό σε αυτό που κάνει, να υποστηρίζετε άλλους αθλητές που πιθανόν στο μέλλον θα θελήσουν να πάνε και να υποστηρίζετε οποιονδήποτε σε οποιοδήποτε πράγμα θέλει να κάνει ένα βήμα παραπέρα από εμάς. Γιατί είναι καλό για όλους μας, είναι μια πρόοδος. Λοιπόν, Ανδρέα, σε ευχαριστώ που μας μίλησες. Χαίρομαι. Γιάννη, μου θα σου κάνω ένα δώρο. Ναι. Ένα μπλουζάκι δικό μου από το Isle of Man. Και ελπίζω όταν την επόμενη χρονιά που θα έρθεις να το φοράς και να είσαι στην ομάδα μας. Θα χαρώ πάρα πολύ να είμαι στο νησί και στην ομάδα, διότι με συγκινεί αυτό που λες. Εδώ λοιπόν βλέπετε έναν Ανδρέα Ψυχογειό, το σχεδιάγραμμα του αγώνα στο νησί και τα μπουτάκια από τα κοτοπουλάκια που ψήνει η μάνα μου όταν ήμουν μικρός. Έτσι, στρογγυλό ταψάκι, 3 μπουτάκια και ανάμεσα πατατούρες. Και κάποια στιγμή στα 13 μου ανακάλυψα ότι κάποιοι κερατάδες εκεί στα νησιά της Αλβιώνος κλέβουν το ψητό της μάνας μου και το κάνανε σημαία. Τρισχελής. Η τρισχελής ήταν στο ταψάκι. Ναι, στο ταψάκι, 3 μπουτάκια. Τι είναι η τρισχελής? Βοήθησέ με. Είναι η σημαία του Isle of Man, η οποία οι Κέλτες το έχουν πάρει αντίγραφο από την Σικελία. Και η Σικελή έχει βρεθεί η τρισκελή σε αρχαίο κορινθιακό νόμισμα. Πολύ σημαντικό αυτό που μου λες. Να πούμε για άλλη μια φορά ότι το Isle of Man είναι ανεξάρτητη χώρα. Ναι. Ήταν κάποτε φορολογικός παράδεισος και διοικητικά αυτοδιοικείται, αλλά σαν χωράφι ανήκει στο βασιλιά της Αγγλίας. Έτσι δεν είναι? Δεν τα γνωρίζω. Τα γνωρίζω εγώ. Είναι σαν την Αυστραλία ένα πράγμα, αλλά αυτό είναι χωράφι του βασιλιά της Αγγλίας. Λοιπόν, αυτά. Να περάσετε όμορφα, να είσαστε καλά, να είσαστε ασφαλείς. Ο Ανδρέας και όλοι οι αγωνιζόμενοι σιδερένοι. Και δυνατή πάντα. Και δυνατή πάντα. Και με όριμη σκέψη την ώρα που οδηγάμε. The tank is in perfect condition.